Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης είχε σήμερα νέα τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ουκρανό πρόεδρο Βολοντίμιρ Ζελένσκι, όπου και εξέφρασε την απόλυτη στήριξή του στον πόλεμο που διεξάγει κατά της Ρωσίας. Ο Πρωθυπουργός διαβεβαίωσε τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι για την αμέριστη υποστήριξη της ελληνικής κυβέρνησης στην Ουκρανία και την αποστολή βοήθειας και την υποδοχή προσφύγων ομογενών και Ουκρανών. Να σημειώσουμε απλά ότι το Τάγμα Αζόφ κρατούσε όμηρο μέχρι χθες ένα υπόγειο τον Έλληνα πρόξενο στη Μαριούπολη. Η Ελλάδα ήταν από τις πρώτες χώρες που έστειλαν όπλα στην Ουκρανία, ενώ λίγη ώρα πριν την τηλεφωνική επικοινωνία των δύο αδρών, ο Ουκρανός Υπουργός Εξωτερικών Δημήτρο Κουλέμπα ζητούσε όπλα από τη Δύση για να πολεμήσουν οι Ουκρανοί τη Ρωσία. Και πλέον τίθεται θέμα παραχώρησης και του αντιαεροπορικού συστήματος Μακρούβ ελληνικούς S-300 PMQ-1. Η Μόσχα έχει απαντήσει στον Κυριάκο Μητσοτάκη ότι όλα καταγράφονται.